Μείζον θέμα για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας αλλά και για ολόκληρη τη χώρα είναι η ανεργία. Πώς διαμορφώνεται η κατάσταση το 2015, ποιες είναι οι προοπτικές για την επόμενη χρονιά. Το θέμα θα αναλύσουμε με τη βοήθεια του Συμβούλου Εργασίας του κ. Νίκου Πρατσίδη. Κύριε Πρατσίδη, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Πέριξη TV 100. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στην εκπομπή σας. Χαρά μας που είστε εδώ να διερευνήσουμε λίγο το πώς δημιουργείται, τι κατάσταση διαμορφώνεται στην αγορά εργασίας, καθώς σύμφωνα με οικονομικούς αναλυτές και όχι μόνο, το βλέπουμε και όλοι καθημερινά, υπάρχει μια στάθεια καθ' όλη τη διάρκεια του 2015, μια στάθεια και μια κινούμενη άμμο στο εργασιακό τοπίο και την ίδια ώρα μοιάζαν όλα πιο άγρια, καθώς και οι εργοδότες δεν ήξεραν τι κατάσταση θα επικρατήσει στη χώρα. Εσείς από τη δική σας εμπειρία, τι είναι αυτό που έχετε αποκομίσει, πώς διαμορφώθηκε το 2015? Σίγουρα το ξεκίνημα του 2015 ξεκίνησε με μια επιφυλακτική στάση. Για πρώτη φορά είχαμε τις πολιτικές εκλογές, άρα λοιπόν μια στάση αναμονής από όλους και στη συνέχεια με όλη τη διαδικασία των πολιτικών και οικονομικών εξελίξεων, διαπραγματεύσεις, capital controls κτλ. Και επαναληπτικές εκλογές, πάρα πολλοί εργοδότες ήταν πάρα πολύ επιφυλακτικοί, ακόμη και εκείνοι που είχαν αποφασίσει μετά την ολοκλήρωση της οικονομικής διαπραγμάτευσης τον Ιούνιο να προχωρήσουν σε κάποιες καλύψεις θέσεων, ήταν πάρα πολύ επιφυλακτικοί στην ολοκλήρωση των project τους. Ακυρώθηκαν project σε προκειμένου? Σε πρώτη φάση μπήκανε στον πάγο, κάποια από αυτά ματαιώθηκαν, κάποια αναβλήθηκαν για αργότερα. Βέβαια δεν σημαίνει αυτό ότι στην αγορά δεν κινείται τίποτε. Δόξα τω Θεώ, και εμείς που ασχολούμαστε με την επιλογή προσωπικού, project υπάρχουν, απλώς πάνε λίγο πιο αργά. Σαφέστατα βέβαια οι απαιτήσεις των εργοδοτών από τους υποψήφιους έχουν αυξηθεί πάρα πολύ. Δηλαδή αβεβαιότητα, πάγωμα και μούδιασμα από τη μια, αλλά την ίδια ώρα ζητούσαν και περισσότερες δεξιότητες από τους υποψήφιους που ήταν να καταλάβουν μια θέση. Και αξίζει να σημειώσουμε στο σημείο αυτό ότι ακούμε συνεχώς από τον τύπο για το ποσοστό ανεργίας το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα και στη Βόρεια Ελλάδα ακόμα περισσότερο. Παρ' όλα αυτά σας θυμίζω και μια πρόσφατη έρευνα του 2014 ότι ένας στους 3 εργοδότες που ψάχνει εξειδικευμένο προσωπικό δεν μπορεί να καλύψει την ανάγκη του. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να μου αναφέρετε κάποια παραδείγματα, κάποια που έχουν πέσει στη δική σας αντίληψη, κάποιοι εργοδότες να θέλουν για συγκεκριμένες θέσεις ανθρώπους και να μην βρίσκουν. Βεβαίως. Νομίζω ότι το 2015 με όλη την οικονομική κατάσταση ένα πολύ μεγάλο μέρος των επιχειρήσεων έχει εστιάσει στην εξωστρέφειά του, να αυξήσει τις εξαγωγές του με λίγα λόγια. Σωστό. Βλέπουμε πριν από λίγο ήταν ο συνάδελφός μου που έλεγε εξαγωγές ακόμη και στα έλατα, κάτι που δεν μπορούσα να το σκεφτείς ότι θα εξάγουν ένα προϊόν που χαλάει σε 10-15 μέρες. Έτσι δεν είναι? Και όμως βλέπουμε ότι στρέφονται προς τα εκεί οι άνθρωποι. Αντίστοιχα υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι λένε θέλω να πάω να δουλέψω στο εξωτερικό για καλύτερες συνθήκες εργασίας. Έχετε στοιχεία αν έχουν αυξηθεί αυτοί οι άνθρωποι? Θα σας πω. Αυτό το οποίο θα ήθελα να τονίσω είναι ότι και εμείς σαν γραφείο επανειλημμένα ψάχνουμε ανθρώπους και μέσα στο 2015 για εξαγωγές δίγλωσσους με 2 ξένες γλώσσες σε πολύ καλό επίπεδο και πολύ δύσκολα καταφέρνουμε. Οι περισσότεροι που ασχολούνται με τις εξαγωγές λένε έχω τα αγγλικά μου σε πολύ καλό επίπεδο, αρκεί. Τι λέτε στους νέους λοιπόν, και εκμάθηση δεύτερης γλώσσας? Βεβαίως, άλλαξαν οι καιροί. να εστιάσουν. Καταρχήν να θυμηθούμε ότι πλέον από την τρίτη δημοτικού, αν δεν κάνω λάθος, έχει μπει επίσημα η δεύτερη ξένη γλώσσα στην εκπαίδευσή μας. Και μόνο ότι όλα αυτά τα χρόνια θα μπορούσε. Με επιλογή των μαθητών, αν επιθυμούν να μάθουν γαλλικά ή γερμανικά. Ακριβώς. Η αγγλική, η εκμάθηση αγγλικής γλώσσας είναι η πρώτη. Ας μην ξεχνάμε ότι ειδικά στις εταιρείες τροφίμων το μεγαλύτερο κομμάτι των εξαγωγών εστιάζει στη γαστρονομία της Γερμανίας. Άρα λοιπόν τα γερμανικά για όσους εξάγουν προϊόντα τροφίμων είναι μια πάρα πολύ σημαντική δεξιότητα. Και ενδεχομένως αυτός είναι και ένας από τους λόγους που πολλοί γονείς θέλουν τα παιδιά τους να προτιμούν τη γερμανική γλώσσα στο σχολείο από ότι την γαλλική ή κάποια άλλη. Ως γλώσσα του εμπορίου έτσι συνηθίζεται να αποκαλείται. Θέλω να μου πείτε κάποια συγκεκριμένα επαγγέλματα που υπάρχει ζήτηση και δεν υπάρχει προσφορά. Το αντίθετο δηλαδή από ό,τι συμβαίνει συνήθως. Κοιτάξτε, το κομμάτι των πωλήσεων είναι το πρώτο και το τελευταίο το οποίο θα επηρεαστεί από την κρίση. Καμία εταιρεία δεν θα σταματήσει να έχει τους πολιτές της, όμως οι δεξιότητες, η απέτηση για άμεσα αποτελέσματα,
είναι κάποια από τα στοιχεία που ζητάει πλέον η αγορά. Ένας νέος χωρίς να ξέρει να μιλάει γλώσσες, λοιπόν, δεν έχει ελπίδες σε αυτή την εταιρεία, έτσι δεν είναι? Θα είναι πάρα πολύ σκληρό να το πούμε, γιατί οι ξένες γλώσσες δεν είναι μόνο οι δεξιότητες. Για τους νέους υπάρχουν πολλά βήματα τα οποία πρέπει να κάνουν. Πρέπει καταρχήν να σκεφτούν το πώς θα αξιοποιήσουν τις γνώσεις που έχουν πάρει μέσα από το πτυχίο τους και όχι απλώς ότι κατέχω ένα πτυχίο, κάποια πιστοποίηση γνώσεων που δεν ξέρω πώς να τις εφαρμόσουν. Δυστυχώς, στα πλαίσια της οικονομικής κρίσης, με τη συρρίκνωση των θέσεων εργασίας, δεν προσφέρουν πολλοί εργοδότες την ευκαιρία για να μάθει κάποιος νέος. Υπάρχουν όμως εναλλακτικά προγράμματα, είτε προγράμματα του ΟΑΕΔ, είτε προγράμματα πρακτικής άσκησης φοιτητών μέσα από τις σχολές τους, από τα πανεπιστήμια, τα οποία βοηθάνε ανθρώπους να κάνουν τα πρώτα τους βήματα και στη συνέχεια, αν πας για πρακτική σε μια εταιρεία και είσαι καλός και στη δουλειά σου, είναι πολύ πιθανό να σε κρατήσει η εταιρεία και για τη συνέχεια. Πολλές φορές, κύριε Πρατσίδη, τα πράγματα είναι διαφορετικά από ό,τι φαίνονται. Για παράδειγμα, κάποιοι χώροι που μέχρι πριν από λίγα χρόνια συγκέντρωναν το φως της δημοσιότητας και θεωρούσε κανείς ότι αν το παιδί μας περάσει σε αυτό το ΑΕ ή ΤΕΗ έχει καλές προοπτικές επαγγελματικής αποκατάστασης, οι μύθοι αυτοί έχουν καταρρεύσει σήμερα, καθώς η πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετική. Συμβαίνει όμως και το αντίθετο. Κάποιοι άλλοι κλάδοι των ΑΕ και των ΤΕΗ που μπορεί να τους είχαμε υποτιμήσει, μπορούν να εξασφαλίσουν καλύτερη εργασία στους νέους. Θέλω ένα τέτοιο παράδειγμα να το δούμε μαζί, παρακολουθώντας το ΤΕΗ ένδυσης που υπάρχει στο Κιλκής. Λειτουργεί από το 1999 και είναι το μοναδικό με αυτό το γνωστικό αντικείμενο. Οι απόφοιτοί του έχουν πολύ καλές προοπτικές έβρεσης εργασίας. Ας παρακολουθήσουμε μαζί το σχετικό ρεπορτάζ. Μοναδικό ΤΕΗ στην Ελλάδα με γνωστικό αντικείμενο τον κλάδο της ένδυσης όσον αφορά στην τεχνολογία και στην οργάνωση είναι το τμήμα εφαρμογών και σχεδιασμού τεχνολογίας ένδυσης στο Κιλκής. Λειτουργεί από το 1999. Το δυναμικό του είναι 850 ενεργοί φοιτητές, εκ των οποίων παρακολουθούν μαθήματα οι 450. Το τμήμα λειτουργήσε για πρώτη φορά το εαρινό εξάμηνο του 1999. Ανήκε στο ΤΕΗ Θεσσαλονίκης τότε, ενώ το 2013 με το σχέδιο Αθηνά πέρασε στο ΤΕΗ Κεντρικής Μακεδονίας που έχει έδρα της ΣΕΡΕΣ, στη Σχολή Τεχνολογικών Εφαρμογών των ΣΕΡΟΝ, όπου μετονομάστηκε κιόλας σε σχεδιασμού και τεχνολογίας ένδυσης, ενώ ήταν σχεδιασμού και παραγωγής ενδυμάτων. Θελήσαμε να εξυγχρονίσουμε τον τίτλο του, γιατί παρακολουθούμε την αγορά και τις εξελίξεις στον κλάδο, καθότι είμαστε το μοναδικό τμήμα σε Ελλάδα, πάνω σε αυτό το γνωστικό αντικείμενο, που θεραπεύει αυτό το γνωστικό αντικείμενο, και γι' αυτό αισθανόμαστε πολύ υπερήφανοι και ταυτόχρονα βέβαια θα θέλαμε να αναπτυχθούμε περισσότερο. Οι φοιτητές ενημερώνονται για την δημιουργία προϊόντων, τις πηγές μόδας, τη διοίκηση παραγωγής, τα υλικά και τον τεχνολογικό εξοπλισμό. Συγχρόνως αποκτούν γνώσεις σχετικές με την οργάνωση και διοίκηση των μονάδων κατασκευής ενδυμάτων, το μάρκετινγκ, το περιβάλλον της επιχείρησης, την χρηματοοικονομική διοίκηση και τη διοίκηση του ανθρώπινου δυναμικού. Η εξωστρέφεια είναι ζητούμενο για τον απόφοιτο, τον Έλληνα. Αυτή τη στιγμή η διέξοδος στο λιανικό εμπόριο είναι πάρα πολύ σημαντική. Υπάρχουν πολλές θέσεις εργασίας, είτε καταστήματα ελληνικά που δημιουργούν αλυσίδες με μεγάλη επιτυχία στον χώρο της μόδας και με τη στροφή στα ελληνικά προϊόντα έτσι ανεβάζουν τις πωλήσεις τους, αλλά και διεθνείς αλυσίδες εμπορίου, οι οποίες ζητούν στελέχη με γνώσεις στον χώρο του μάρκετινγκ ειδών ένδυσης. Το τμήμα έχει επίσης αποστολή να παρέχει στους φοιτητές τα απαραίτητα εφόδια που εξασφαλίζουν την άρτια εκπαίδευση και κατάρτισή τους για την επιστημονική και επαγγελματική τους σταδιοδρομία και εξέλιξη. Κάνουμε πατρόν, δηλαδή την κατασκευή του ρούχου, το σχέδιο, πώς θα βγει από το σκίτσο έως τη ραφή. Αυτή είναι η διαδικασία ουσιαστικά. Μαθαίνουμε για την εφαρμογή, πώς να πληρούμε τις τεχνικές προδιαγραφές του σκίτσου και του πελάτη. Θεωρείς ότι θα είναι εύκολο να βρεις δουλειά αφού τελειώσεις? Ναι. Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Ναι, προσωπικά θέλω να ασχοληθώ με την παραγωγή, αλλά θεωρώ ότι σε οποιαδήποτε τομέα, αν το ψάξεις και το αγαπάς, μπορείς να καταφέρεις πράγματα. Πιστεύω ήταν το μοναδικό που θα μπορούσα να κάνω, είναι το μοναδικό τμήμα στην Ελλάδα, οπότε δεν είχα άλλη επιλογή. Για να βγάλει κάποιος χρήματα, πρέπει να αγαπάει αυτό που κάνει. Και το κάθε παιδί ξεχωριστά που είναι σε αυτό το τμήμα αγαπάει αυτή τη δουλειά. Οπότε ρίχνουν και πάρα πολύ δουλειά πάνω στο αντικείμενο. Οι καθηγητές στο ΤΕΗ Κιλκής ζητούν ενίσχυση του τμήματος με μόνιμο προσωπικό για την αναβάθμιση του επίπεδου σπουδών.
Έχουν αλλάξει, κύριε Πρατσίδη, οι απαιτήσεις της αγοράς και βλέπουμε ότι κάποιοι χώροι, όπως αυτός της ένδυσης, έχει μέλλον επαγγελματικά. Ποιες είναι οι δικές σας εκτιμήσεις? Υπάρχουν χώροι που έχουν τελικά μέλλον? Τι πρέπει να ξέρουν οι νέοι μας? Θα συμφωνήσω ότι το τομέα της ένδυσης και του υφάσματος γενικότερα βγάζει πολύ καλούς αποφύτους, κατά την άποψή μου, το συγκεκριμένο ΤΕΗ. Φτάνει οι άνθρωποι αυτοί να καταλάβουν ότι πρέπει να εστιάσουν στην αγορά. Όχι μόνο στο σχεδιασμό, για παράδειγμα, πατρών για την παραγωγή, αλλά και γενικότερα στην πολύ καλή γνώση της ποιότητας των υφασμάτων. Υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις, δόξα τω Θεώ, στη Βόρεια Ελλάδα έχουμε και πλεκτήρια και βαφεία και έχουμε και μια μεγάλη εταιρεία που έχει το τμήμα παραγωγής στην πόλη μας, στη Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν οι καλοί άνθρωποι οι καλοί υποψήφοι μπορούν να αξιοποιηθούν. Εγώ θα ήθελα να σχολιάσω και για τον τομέα του τουρισμού που αναφέραμε τις ξένες γλώσσες. Υπάρχουν πολύ μεγάλες προοπτικές. Υπάρχουν συνεχώς νέες εταιρείες οι οποίες θέλουν να δραστηριοποιηθούν στον τομέα του τουρισμού με έμφαση τον εισερχόμενο τουρισμό, να ανοίξουμε και άλλες αγορές. Εκεί απαιτείται βεβαίως να αναβαθμίσουμε την ποιότητα του τουριστικού μας προϊόντος και να μπούμε εστιασμένα. Εκτός από το Sun, Sea and Fun που ήταν το κλασικό της Ελλάδας, να εστιάσουμε στο θρησκευτικό τουρισμό, στο γαστρονομικό τουρισμό, στον περιηγητικό, στον αθλητικό. Υπάρχουν εταιρείες που εστιάζουν πλέον στη θάλασσα, στον ιστιοπλοϊκό τουρισμό και εκεί μπορούμε να εστιάσουμε δυναμικά και βλέπουμε συνεχώς επιτυχίες. Η ξένη γλώσσα είναι πρωταρχική. Ακόμη και για γάμους ενδείκνυται η Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Και έχουμε κάποια τέτοια παραδείγματα. Έχουμε κάποια νησιά όπως η Σαντορίνη, όπου πάνω από 3.000, αν θυμάμαι καλά το νούμερο, γάμοι γίνονται κάθε έτος και αυτό σημαίνει μια βιομηχανία από πίσω. Όλοι αυτοί οι επικοινωνοί. Γνωρίζω ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάει και έχουν κάνει μεταπτυχιακά στην Κίνα, έχουν ανοίξει ειδικά πόρταλς για εισερχόμενο τουρισμό από την Κίνα και γενικά η Κίνα είναι μια πολύ μεγάλη χώρα με έναν όγκο δυνητικών τουριστών που θα μπορούσαμε υπό προϋποθέσεις να αξιοποιήσουμε. Θα λέγατε ναι σε ένα νέο που θέλει να μάθει κινέζικα? Βεβαίως, όχι βέβαια σαν πρώτη γλώσσα. Τρίτη προφανώς. Τα αγγλικά θα είναι πάντοτε η πρώτη μας επιλογή, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει ουσιαστικά να εστιάσουμε. Ίσως λίγο αργότερα στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι τα κύματα των Κινέζων τουριστών στα νησιά και στην Αθήνα σίγουρα μπορούν να δημιουργήσουν θέσεις για ανθρώπους που μιλάνε κινέζικα πολύ περισσότερο. Προσέχουμε τον τουρισμό λοιπόν. Εστιάζουμε στον τουρισμό, μαθαίνουμε περισσότερες ξένες γλώσσες, δεν φοβόμαστε τις συνθήκες, όπως και να έχει. Πάντα υπάρχουν ευκαιρίες στην αγορά. Σωστά, και να πιστεύει ο καθένας στον εαυτό του, στα δυνατά του σημεία και να εστιάσει σε αυτό που μπορεί να κάνει πολύ καλά στην αγορά. Κύριε Πρατσίδη, σας ευχαριστούμε θερμά που σήμερα ήσασταν εδώ και μας καταγράψατε την εικόνα όπως διαμορφώνεται σήμερα στο εργασιακό τοπίο. Να είστε καλά.